Εδώ πέρα λοιπόν έμεινα από βενζίνη και βγάζω αυτό το βίντεο για να καταγράψω τα στιγμία ζωής που έχω εδώ πέρα για να βρει κάποιος την κάμερα μετά και να δει τι έγινε με λίγα λόγια. Τι... Δεν ξέρω. Τι... Πολύ περίεργο. Πες κάτι στην κάμερα ρε. Είναι στην κάμερα, τι να πω, δεν ξέρω. Όχι, κάτι με νόημα, έλα. Λοιπόν, θα πω, Σκέψτε, έλα. λοιπόν, ότι απλά δεν ξέρω τι να πω σοβαρά. Ούτε το Σλέντερμαν να είναι παρά. Ποιος είναι ο Σλέντερμαν ρε? Λοιπόν, ποιος είναι ο Σλέντερμαν? Δεν ξέρω ποιος είναι ο Σλέντερμαν. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Σλέντερμαν. Σοβαρά τώρα. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Ο Σλέντερμαν. Ναι. Το βλάκα δεν ξέρεις. Ναι. Ρε φίλε, αυτός που τρώει ανθρώπους. Ναι. Ναι. Ποιος? Δεν ξέρω, σοβαρά τώρα, δεν ξέρεις Σλέντερμαν. Δεν ξέρω Σλέντερμαν. Κοίταξε να δεις, ο Σλέντερμαν είναι ένας βλάκας, ξαναλέω, με κουστούμι και κάτι χέρια για φώκια. Ψηλός, ξέρω εγώ, έτσι ψηλό, λένε κάτι. Ναι. Πιστεύει και τα κάνει όλα αυτά. Πάτε στα μαύρα. Όποιος ξέρω εγώ, άμα κυκλοφορείς και στα δάση και όλα αυτά, υπάρχει πώς να σε φάει και τέτοια. Αλήθεια. Ναι, υπάρχουν πολλές ιστορίες τέτοιες. Καλά μαλακίες λέτε τώρα. Όχι, σοβαρά μιλάμε. Ναι, σου πιστέψαμε. Ναι, αλήθεια. σοβαρά μιλάω. Ναι, δηλαδή μου λες τώρα ότι άμα μείνω από βενζίνη τώρα και χαθώ κάνα δάσος, θα έρθεις λένε να με φάει. Ναι, απλό. Το πιστεύετε ρε? Ναι. Τι να πω. Εντάξει. Έχει αισθείτε δηλαδή. Βραδιάτικα τα λέμε ρε. Άντε πάει, άντε γεια. Κάνει. Έλα ρε, Ναι, φίλε. είδες ο Αλέξη τώρα, πού πήγε? Δεν ξέρω, μετά από αυτό που είπαμε τη μία ώρα πριν. Τώρα να φεύγει, ξέρεις και λιγάκι. Κάπως. Τι να σου πω, λες να τρόμαξε με το Σλέντερμαν, Έλα ρε, σίγουρα είναι αυτό. Λες. Το λες κιόλας, ναι. Ρε, αυτό το Σλέντερμαν είναι τελείως γελίο. Το πιστεύεις? Εγώ δεν πίστευα, αλλά από ό,τι φαίνεται κάποιος το πιστεύει. Εγώ δεν το πιστεύω για κανένα λόγο, δηλαδή αυτά είναι γελία πράγματα. Ναι. Ω, γάτσα κοπέλα, τι είναι, μαλάκα. Τι γίνεται, ρε, πώς πάει? Ακούσες. Όπα, μηχανάκι γυαλί, τι λέει? Χωρίς μηχανάκι ρε. Πας ζημιά το κάνουμε. Να σου πω, τι Στη γυαλί. έπαθες? Γυαλί μοιοπία. Μοιοπία. Πώς και έτσι ρε? Πριν η εβδομάδα πήγα στο γιατρό και μου πήρε γυαλιά. Όχι ρε. Και τώρα πού πας? Τώρα πάω στο DJ που Άντε, καλό βράδυ ρε. Κοπέλια, ας τα λαμβάνω. Ρε. Και μου λες τι με τον Αλεξάνδρο, τι. Ξέρω εγώ, ρε, τι να σου πω, εγώ με Σλέντερμαν αυτά δεν τα πιστεύω, αλλά ο Αλέξης είναι κάπως τέλος. Άρε Θέλω να σου φίλε. λέω ιστορία, ρε. Για πέ. Προχθές πέρνα δάσος. Και άκουγα κάτι φωνές, κάτι θορύβους. Τι λες να ήταν, λες να ήταν το Σλέντερμαν? Έλα, δεν νομίζω ρε. Ω, λες. Ναι, Μπορεί, ξέρεις. δεν ξέρω, δεν νομίζω. Πολλά ακούγονται, αλλά εντάξει, είπαμε, έχουμε και. Εντάξει, κοίτα. Αξιοπρέπεια. Μπορεί να τέτοιο, ρε. Μπορεί να υπάρχουν αυτό. Μπορεί να υπάρχει Σλέντερμαν, δηλαδή. Εντάξει, που ξέρεις. Ρε, εσύ δεν νομίζω, να σου πω. Κοίτα, εγώ δεν τα πιστεύω αυτά τα πράγματα, αλλά θα θυμηθώ μετά, ρε. Όχι ρε φίλε, Πάμε να τα εντάξει. πούμε, έλα. Καλό Έλα, βράδυ, ρε. τα πούμε Θα ρε. πούμε, ρε. Έλα, γεια ρε. Έλα, πες κάτι στην κάμερα. Αντίος αμίγκος. Πω, κι εγώ νιστάζομαι. Τι έγινε ρε? Σε αυτό δεν είπες. Όχι, αντίος αμίγκος είπα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, αντίος. Α, αντίο. Γεια σου Φεραίρο, εσύ στο σοκολατάκι. Α. Εμένα μ' άρεσε. Γαμάτο, Και μπράβο που το είπα. Να σου πω ρε, Αλεξάκος που είναι. Αλέξη, δεν ξέρω, πού... Δεν ξέρω, έχει καθεί. Από τότε που το πάμε την ιστορία δεν έχει ξαναφάνει. Ω, ιστορία κιόλας. Ναι, Σλέντερμαν. ναι ρε. Λες να γίνει τίποτα. Δεν ξέρω. Λες. Τι είναι αυτό? Μια τυφλή. Ω, το είδες αυτό? Ποιο, Κάτι είδα. κάτι που νύχθηκε. Κάτι. Δεν ξέρω. Τι. Δεν εννοώ. Τι. Πάμε φύγουμε από εδώ πέρα καλύτερα. Πάμε φύγουμε. Πάρ' το κάτω. Πού είσαι, στην κάμερα, έλα εδώ. Έτσι, να. Ω, παιδί. Λοιπόν, τέλος πάντων, εντάξει.
Σ' ακούω. Να σου πω, σχετικά με την ερώτηση που σου έκανα τις προάλλες, έχεις μάθει τίποτα? Στην Ελλάδα δεν έχω βρει πολλές εξαφανίσεις, αλλά κοίταξα στο τμήμα του εξωτερικού και βρήκα σχετικά πάρα πολλές. Δηλαδή νούμερο μόνο πολλές ή έχουμε συγκεκριμένα? Είναι πάρα πολλές και μία από αυτές αναφέρεται σε ένα κοριτσάκι που εξαφανίστηκε με τη μαμά του. Ωραία, τότε θέλει ψάξιμο. Ε? Τότε θέλει ψάξιμο. Ναι, Αν μπορέσεις να βρεις, πάρε. εντάξει. Έλα ρε, μπες μέσα. Θα μπεις? Ναι. Άραξα. Τι γίνεται ρε? Πώς πάει ρε, τι κάνεις? Μια χαρά, εδώ έχω αρχίσει με έρευνα για το Slenderman. Αλήθεια. Ναι ρε. Σοβαρά τώρα με το Slenderman. Ναι ρε φίλε, μετά από αυτό που είχα ακούσει, πάω και εγώ να το κάνω. Το γελάς ρε. Το γε... Σοβαρά τώρα με το Ναι ρε φίλε, δεν είναι άστιο, σοβαρά Αλήθεια, μιλάω. πιστεύεις? Ναι, μπορεί. Σοβαρά. Μπορεί. Εντάξει. Λες, πω. Α, πιστεύεις? Το ξέρεις ότι είναι αλήθεια ρε? Κάτσε τώρα να σου δείξω τώρα μερικά βιντεάκια να σου πω. Πέρα ρε, για να δούμε τώρα. Κάτσε να γελάσουμε. Να πάρει βίντεο. Λοιπόν, διάλεξε. Α, θα διάλεξω εγώ. Βρήκα αυτή τη σελίδα. Και επειδή φοβάμαι για τα χειρότερα, Λοιπόν, να το παίρνω καταγράφω τα τελευταία γεγονότα. Τι σελίδες. Ναι. Δεν στο λέω, έχει βρει στο όνομα μια σελίδα. Κάτσε λίγα για να την προχωρήσω το μην δούμε το όλο σκηνικό. Στο καλό γίνεται απόψε. Δεν στο... Τώρα ρε, τι είναι αυτά? Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Ας και φοβάμαι. Έχει και νεκρική συζυγή εδώ πέρα. Λέω το ρε, κριτικός. Ναι, φίλε, τι να σου πω. Για με τι γίνεται εδώ πέρα. Ναι, εντάξει. Αληθινό, Δεν μπορεί, ρε, το Πολύ ξέρεις. αληθινό. Το ξέρεις, κοιτά τώρα εδώ, κάτι που παρατήρησα στο δικό μας βίντεο. Βασικά, να σου δείξω ένα βίντεο ακόμα και μετά θα σου δείξω το δικό μας. Έλα. Είσαι απίστευτα. Χαμήλωσε λίγο. Ρε. Λοιπόν. Κάτσε να πάμε απευθείας. Εδώ. Πολύ θα το πιστεύεις τώρα αυτό. Μπορεί ρε. Δεν ξέρεις αν είναι αλήθεια. Άλλη μια σελίδα. Το ίδιο με πριν, ξέρω εγώ, άκυρα. Και αγγλικά. Έλεος. Τι είναι αυτά, ρε. Ναι, θα το θες εσύ τώρα στα Ιαπωνέζικα. Όχι, στα ελληνικά ίσως. Με το Slenderman ελληνικό όνομα. Αυτό ακριβώς. Δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Και αν υπάρχει. Ναι, και τώρα φανταστώ τρώει, Κοίτα πόση ώρα. Εντάξει. Αφού δεν πιστεύεις κανένα από τα δύο, σου δείξω αυτό. Με δουλεύεις ρε. Αυτό. Περίμενε. Αυτό δούμε όλο. Το θυμάσαι. Δεν το είχαμε Ναι, γυρίσει. αυτό βγάλαμε εμείς, ναι. Ναι. Τι. Τι λες, ναι, εντάξει, ναι. Την γριά ξέρω εγώ χαλαρά. Το δες. Ωχ. Τι ήταν αυτό. Ήξερα να βάλω το. Παρακολούθα το προσεκτικά. Η έπαθε αυτό, η τι έπαθε η κάμερα κάμερα? δεν είχε τίποτα. Βλέπεις την κάμερα. Τι έπαθε η κάμερα. Δεν έχει τίποτα η κάμερα. Τι. Και καλά, εντάξει, ναι. Άσε, υπάρχουν πολλά τέτοια, ναι, εντάξει. Και καλά τώρα. Μην πιστεύεις. Αφού εσύ το έκανες ρε. Ναι ρε, πώς το έκανα ρε. Πολύ απλό, και εγώ το κάνω. Για κάτω. Απλά θέλω το πρόγραμμα. Δεν έχω πρόβλημα. Το έβγαλες. Όχι. Απλό.
Εντάξει, ό,τι πεις ρε, ναι. Θα τα πούμε σε λίγα βίντεο που Ναι. θα έχεις πιστέψει τα λέτε. Εντάξει. Τι θέλετε. Είσαι φίλος με τον Γιάννη, αν είχα ακούσει καλά, έτσι. Ναι. Να, βλέπεις πριν κάτι μέρες, ο Γιάννης είχε εξαφανιστεί, πριν 20 μέρες συγκεκριμένα. Αλλά πριν τον είχα δει να ερευνάει μια υπόθεση για χάρη σου. Ναι, τον είχα στείλει εγώ να κάνω μια υπόθεση που χρειαζόμουν. Έχει να κάνει, τώρα δεν κατάλαβα τι ακριβώς, το τμήμα εξαφανίσεων, ναι. Και να, βλέπεις, πριν 20 μέρες δεν βρήκαμε καθόλου τον Γιάννη, δεν τον βλέπαμε καθόλου. Είχε κλειστεί στο σπίτι του, γιατί οι γείτονες μας είπαν ότι δεν τον είχαν δει καθόλου. Ναι. Από το Σάββατο που είχαμε βγει εγώ και αυτός. Δεν τον ξαναείδα από εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή και πριν χτες δηλαδή, σπάσαμε την πόρτα στο σπίτι του γιατί φοβόμασταν γι' αυτόν. Σπάσαμε την πόρτα, μπήκαμε μέσα. Όχι, stop. Δεν σου πω ότι καταγράφεται. Καταγράφει τη κλίση μας. Ναι. Μάλιστα, για ποιο λόγο? Επειδή για την έρευνα που είχα στείλει το Γιάννη, ακριβώς το καταγράφει για κάτι βίντεο και κλείσει. Για τον ίδιο λόγο. Ναι, μάλιστα, καταλαβαίνω, εντάξει. Και από εμάς καταγράφεται όπως και να έχει κλείσει, έτσι και αλλιώς από την αστυνομία σου παίρνω. Ναι. Ο Γιάννης, να βλέπεις, μπήκαμε στο σπίτι του και το μόνο που βρήκαμε ήταν μια κάμερα ασφαλείας η οποία κατέγραφε εδώ και 20 μέρες και το μόνο πράγμα που μπορούσαμε να βρούμε μέσα σε αυτά τα αρχεία είναι κάτι το οποίο θα σου στείλω. Είναι ένα πλάσμα, να το πω, ένας άνθρωπος, βασικά άνθρωπος έμοιαζε, ανθρωπομόρφο. Παρά ήταν ψηλό και φορούσε, είχε, τι να πω, κουστούμι, νομίζω ότι ήταν αυτό το πράγμα. Και ο Γιάννης από εκείνη μέρα εξαφανίστηκε. Όταν μπήκαμε κάτι, μάλιστα ανέφερε και στο βίντεο, λέει για αυτό το πράγμα. Αν αυτό που μου λες τώρα είναι αλήθεια, αυτό δεν είναι άνθρωπος, είναι ένα πλάσμα. Το οποίο έχει υπάρξει και σε άλλες φορές και απλά σκοτώνει ανθρώπους. Θες να πεις ότι ο Γιάννης ευθύνεται για αυτό το πράγμα που το όρμησε? Δεν ξέρω πώς ευθύνεται ή πώς το κάνει αυτό το πράγμα, αλλά κάπως γίνεται και το σκοτώνει. Δεν καταλαβαίνω τι είναι. Τέλος πάντων, τον αριθμό στον κρατάω γιατί μπορεί να χρειαστώ για να μας δώσεις καταγραφή για το τι έγινε. Εντάξει. Ίσως να χρειαστούμε και καταγγελία. Είσαι βασικός ύποπτος. Οκ. Έλα ρε, τι έγινε, γιατί είναι σπίτι μου, εγώ δεν ερχόμουν. Έγινε κάτι φρικτό. Τι έγινε? Ο Γιάννης, ο αστυνομικός που τον έδωσε την έρευνα. Ναι, τι, Πέθανε. αλήθεια, πώς? Ναι. Από το Σλέντερμαν. Είναι σίγουρο αυτό? Ναι, Αλήθεια? έχω ένα βίντεο. Για δείξε μου το. Πω, με έχει τρομάξει πάρα πολύ αυτή η ιστορία με τους γιατί δεν ξέρω να πιστέψω ή όχι. Δεν θα έρθει και σε εμάς. Δεν ξέρω, μπορεί. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Συμφωνώ. Τι θα κάνουμε? Προς το παρόν θα κλείσω την κάμερα, επειδή δεν έχει πολύ μπαταρία και θα την ξανανοίξω το βράδυ. Τον είδα.
Δεν είχε πρόσωπο. Ήταν σίγουρα ο Slenderman. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θα πάρω τηλέφωνο. Τον Βαγγέλη. Έλα Βαγγέλη. Ο Ευθύμης είμαι. Έλα, πού είσαι? Τον είδα. Είδα τον Slenderman. Τι? Και εσύ? Έλα γρήγορα. Πού είσαι? Εντάξει, έρχομαι. Γαμό. Τελειώνει η μπαταρία. Τελειώνει η Το είδες? Ναι, το είδες κι εσύ. Ναι. Τι είναι αυτό? Εγκαταλειμμένο κτίριο μου φαίνεται. Πάμε μέσα. Πάμε. Καλά. Μια σελίδα. Ναι. Θα την πάρω εγώ. Πάρ' την εσύ. Παίξουμε το παιχνίδι του. Λοιπόν, άναψε την κάμερά σου. Γιατί άμα γίνει οτιδήποτε πρέπει να το μάθει ο κόσμος. Ναι. Και χωριζόμαστε πάνω. Ψάχνουμε όλο το κτίριο. Ναι, τώρα ανοίγει την κάμερά μου. Έλα. Πάμε. Έτοιμος? Ναι. Πάμε. Προχωράω εδώ και δεν ξέρω καν που βρίσκομαι και κατά πόσο θα συνεχίσει η νύχτα να κυλάει καλά. Μακάρι να βγούμε ζωντανή από εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Αίμα? Τι είναι αυτό? Μια σελίδα. Αν νομίζεις θα μας νικήσεις στο παιχνίδι, είσαι πολύ γελασμένος. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Το είδα. Τι είναι αυτό? Έχει εμφανιστεί ήδη. Ευθύμη! Ευθύμη! Είσαι καλά? Κι εγώ! Μη ανησυχείς! Μη ανησυχείς, θα νικήσουμε! Πραγματικά με τρόμαξε πάρα πολύ. Βαγγέλη! Βαγγέλη! Ω! Μια σελίδα. Μπορούμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πάλι! Πάλι! Πάλι άκουσα αυτό τον παρόμοιο θόρυβο. Προσπαθεί να με τρομάξει. Προσπαθεί να με τρομάξει. Δεν ξέρω τι. Πραγματικά δεν ξέρω τι θα γίνει. Μια σελίδα. Δεν ξέρω καν τι είναι. Αν είναι άνθρωπος.
Ελπίζω να μην με ξανακυνηγήσει. Βαγγέλη, αν με ακούς και είσαι καλά. Μια σελίδα. Βαγγέλη, σελίδα. Κι άλλα αίματα. Γαμώτο. Έπεσα. Τουλάχιστον όμως το γλίτωσα. Το ξέφυγα. Για την ώρα. Πού μπορεί κι άλλα αίματα. Πού μπορεί να είναι. Βαγγέλη. Βαγγέλη, είσαι καλά. Ελπίζω να είσαι καλά. Ω, σελίδες. Ω, φαγός του Βαγγέλη. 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 Βαγγέλη.